συμφωνούμε. Άρα λοιπόν θα πάρετε το λόγο. Έχετε το λόγο, κύριε Κλητσιώτη. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Πριν αναφερθώ στο υποσυζήτηση νομοσχέδιο, το οποίο πραγματικά έχει πάρα πολλές θετικές διατάξεις, θα ήθελα, κύριε Υπουργέ των Οικονομικών, να αναφερθώ στον έμφυα. Τα εκατοντάδες χιλιάδες εκαθαριστικά σημειώματα του ειδικού φόρου αυτού του έμφυα μας αναγκάζουν να απολογούμαστε, κύριε Υπουργέ, σε όλη, ειδικά την περιφέρεια, και γι' αυτό θα πρέπει να το λάβετε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη σας. Ενώ είχαμε πει ότι είναι ένας φόρος ο οποίος θα απευθύνεται στους περισσότερους με λιγότερους φόρους, δυστυχώς είναι ένας φόρος με περισσότερους φόρους για περισσότερους. Κύριε Υπουργέ, άποψή μου είναι ότι, επειδή είμαι και φοροτέχνης και τα γνωρίζω πολύ καλά τα θέματα, τις μέρες αυτές από τα φοροτεχνικά γραφεία θα περάσουν πάνω από 6 εκατομμύρια φορολογούμενοι να πάρουν το εκαθαριστικό του έμφυα. Θα πρέπει να δώσετε μια αναστολή ίσπραξης του φόρου αυτού μέχρι να διορθωθούν αυτά τα λάθη, και η ημερομηνία αυτή, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να είναι έως τις 39 και πάλι, κύριε Υπουργέ, προλαβαίνουμε και να το έχουμε και σε 6 δόσεις τον φόρο αυτό. Θα έχουμε Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Δεν ανατρέπεται και ο προϋπολογισμός με τις 6 δόσεις αυτές μέχρι 28 Δευτέρου, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Επομένως, κύριε Υπουργέ, είναι επιτακτική ανάγκη να το δείτε το πρόβλημα αυτό και να ανακοινωθεί άμεσα για να ηρεμήσει η επαρχία, ειδικά, που το έχετε κατανοήσει απόλυτα και στην καθηδίαν συζήτηση που είχαμε, και ο κύριος Μαυραγάνης. Θα πρέπει να αποκαταστήσουμε λάθη των προηγουμένων, κύριε Υπουργέ, και εγώ θα είμαι και συγκεκριμένος. Ο κύριος Καραβίτης, που σε μια συγκέντρωση που είχαμε πολλοί βουλευτές, μας είχε καθησυχάσει ότι ο φόρος αυτός όντως θα είναι πιο δίκαιος, ο φόρος αυτός θα απευθύνεται στους περισσότερους με λιγότερο φόρο. Δυστυχώς όμως είδαμε διαφορετικά πράγματα. Κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι σήμερα στην Βουλή πρέπει να ανακοινώσετε κάτι, να καθησυχάσουμε όλον τον κόσμο, αυτό ειδικά στην επαρχία. Λοιπόν, νομίζω ότι είπα αρκετά για αυτό το θέμα, αλλά άξιζε τον κόπο, κύριε Υπουργέ, γιατί όλη η επαρχία είναι αναστατωμένη. Ας τοποθετηθώ τώρα πάνω στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο που συζητάμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνηση έχει και εξακολουθεί να αποδεικνύει την αποφασιστικότητά της στη γενναία και τολμηρή μεταρρυθμιστική της δέσμευση και τη διατήρηση της ευρωπαϊκής τροχιάς της χώρας. Η Ευρώπη, όπως γνωρίζουμε, προς αποφυγή καταστροφικών συνεπειών για τα ίδια τα κράτη-μέλη που την απαρτίζουν, επενδύει στην διάσωσή τους από τη χρεοκοπία και το καθεστώς κερδοσκοπίας των αγορών. Οι προσπάθειες, όπως όλα δείχνουν, έχουν αρχίσει και αποφέρουν καρπούς, υπερκαλύπτοντας και ξεπερνώντας ακόμη και τις προβλέψεις από το εξωτερικό. Έχουμε πλέον καταφέρει την πλήρη αποκατάσταση της εμπιστοσύνης των εταίρων μας, το σεβασμό προς τις τεράστιες προσπάθειες, και αποτελούμε πρότυπο προσαρμοστικότητας μας ως χώρα. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει πως είναι καιρός για χαλάρωση και φυσικασμούς, αλλά για συνέχεια της εντατικής προσπάθειας για την αντιμετώπιση προβλημάτων που ακόμη υφίστανται και αποτελούν τροχοπέδι στην εξασφάλιση της πλήρους οικονομικής αυτάρκειας της χώρας. Προβλήματα όπως η ανεργία, που εξακολουθεί να βρίσκεται σε ψηλά επίπεδα δυστυχώς, το καθεστώς της γραφειοκρατίας, αλλά που καθημερινά με βελτιώσεις από τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης αυτά πάνε να τα μειώσουμε, αποτελούν παράγοντα αποθάρρυνσης σε κάθε είδους επένδυση και ανάπτυξη, καθώς και η παραβατική φορολογική και φοροδοτική συμπεριφορά αποζητούν λύσεις το συντομότερο δυνατό. Κακά τα ψέματα, μαγικές ή φανταστικές λύσεις δεν υπάρχουν. Παραδείγματα διεθνώς έχουν αδιαφεσβήτητα αποδείξει πως μονομερείς κινήσεις και πρωτοβουλίες έχουν ολέθριες συνέπειες για τους λαούς και τιμωρούνται. Και εδώ απευθύνομαι στην αξιωματική αντιπολίτευση, που θα πρέπει να είναι πιο συγκεκριμένη και να λέει στον κόσμο την αλήθεια, γιατί
αν παρελπίδα, κύριοι της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αύριο βρεθείτε στα από εδώ έδρανα, θα έχετε τεράστιο πρόβλημα. Τι από τώρα, κύριε Πρόεδρε? Λοιπόν, Σχέδιο Β και πάλι απλά δεν υπάρχει. Και ούτε μας έχετε καταθέσει, κύριοι της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κάτι το οποίο και να πείθηκε το ελληνικό λαό. Άλλωστε και πριν 2 μήνες που είχαμε εκλογές δεν πείσατε, κύριε Μητρόπουλε. Δεν πείσατε, κύριε Μητρόπουλε. Σε απόλυτους αριθμούς πήρατε πολύ λιγότερα νούμερα. Αν και έχετε τάξει σε όλους τα πάντα. Δυστυχώς πήρατε, αλλά δεν ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή αυτό το ελληνικό λαό. Επειδή βλέπω ο χρόνος περνάει πολύ εύκολα, θα ήθελα να αναφερθώ στο άρθρο το 152 που αφορά τους εκδότες των τοπικών εφημερίδων στην επαρχία. Εδώ, κύριε Υπουργέ, και εδώ θα πρέπει να βγείτε και να πείτε ότι αποσύρετε αυτό το άρθρο. Είναι άρθρο το οποίο, όπως όλοι γνωρίζουμε εμείς της επαρχίας, το 50 με 60% των εσόδων των τοπικών εφημερίδων είναι από αυτές τις δημοσιεύσεις. Αλλά είναι ένα μέσον το να σταθούν στα πόδια τους αυτές οι επιχειρήσεις, να μην έχουμε μείωση του προσωπικού και έτσι αύξηση ανεργίας. Γι' αυτό θα πρέπει άμεσα, κύριε Υπουργέ, να το αποσύρετε. Και πέρα από όλα αυτά τα γεγονότα για τις τοπικές εφημερίδες, είναι και θέμα διαφάνειας των διαγωνισμών, θέμα διαφάνειας των προκηρύξεων. Πολύ πιο εύκολα, κύριε Υπουργέ, διαβάζει ο κάτοικος της Καβάλας, που από εκεί προέρχομαι, την τοπική εφημερίδα, παρά το να μπει στο διαδίκτυο και να δει για μια προκήρυξη, να δει ένα διαγωνισμό. Γι' αυτό πιστεύω μέχρι το απόγευμα, σε 7,5 ώρα που έχουμε την ονομαστική ψηφοφορία, θα ήθελα να ακούσω από το στόμα σας ότι αποσύρεται αυτό το άρθρο. Θα ήθελα να αναφερθώ λίγο στα θετικά, και τάχιστα, κύριε Πρόεδρε, θα αναφερθώ στα θετικά αυτού του νομοσχεδίου. Η κατάργηση της εκαθαριστικής δήλωσης του ΦΠΑ είναι ένα από τα θετικά. Και μειώνει το κόστος των επιχειρήσεων, αλλά και μειώνει και το διοικητικό κόστος του ελληνικού κράτους. Το κλείδωμα του αφημί, κύριε Υπουργέ, εδώ θα πρέπει να είμαστε, συμφωνώ απόλυτα, να κλειδώνεται το αφημί. Αλλά όμως θα πρέπει να βάλουμε στο νόμο και να είναι... Κύριε Υπουργέ, εδώ θέλω να το ακούσετε αυτό. Να βάλουμε στο νόμο ότι οι ποινικά κολάσιμες πράξεις, γιατί στην αιτιολογική έκθεση αναφέρεται, αλλά στο νόμο δεν αναφέρεται. Γνώμη μου ότι πρέπει να προσθεθεί ότι η κατάργηση του αφημί θα γίνεται μόνο σε ποινικά κολάσιμες πράξεις και όχι για επουσιώδες παραβάσεις. Εκεί μπορούμε να μην καταστρέφουμε την επιχείρηση, να μην κλειδώνουμε την επιχείρηση. Εκεί πιστεύω με πρόστιμα μπορούμε να την φέρουμε στον ίσιο δρόμο. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, από ό,τι καταλαβαίνω ο χρόνος έχει κυλήσει. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ψηφίζω το παρόν νομοσχέδιο και θέλω να πιστεύω ότι για πρώτη φορά και η αξιωματική αντιπολίτευση κάποια από τα άρθρα που είναι σωστά θα τα ψηφίσουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ντόλιο, θα σας δώσω το λόγο γιατί μου είπατε ότι θέλετε